το τρίτο ημίχρονο των αγώνων πρωταθλήματος της πρώτης εθνικής. Ο Γεωργάτος θα σεντράρει, ο Σιντιμπέ διώχνει πάνω στον Ριβάλντο, ευκαιρία για τον Βραζιλιάνο που αποφεύγει τον Εντουσέ και σκοράρει. Μάλλον όχι, η μπάλα βρίσκει το εξωτερικό μέρος των δικτύων. Το άψογο κοντρόλ του Γεωργάτου, είδατε, φάλτσο έβαλε στο κοντρόλ, καθώς η μπάλα γύρισε και έμεινε στον αγωνιστικό χώρο. Απέφυγε τον Εντουσέ και από δύσκολη θέση. Ο οποίος μπλεκόταν στα διοικητικά της προοδευτικής, έχει σταματήσει από ό,τι ξέρω εδώ και αρκετό καιρό. Προφανώς θα αντάλλαξε κάποιες κουβέντες με κάποιον από τους υπόλοιπους οπαδούς του Ολυμπιακού. Αντέχει ο Ριβάλντο εντωμεταξύ, Λάμπρος στα μεργαρίσματα, θέλει να τα κάνει όλα μόνος του. Θα ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Δείτε, ξεκινάει κάτω από τη μεσαία γραμμή. Φανταστική ενέργεια από τον Βραζιλιάνο που αντέχει στα τραβήγματα εκεί από την φανέλα. Τον πιάνει ο Άγκος. Να βάλει το σώμα του μπροστά του Παπαδόπουλο. Πρόλαβε και τσίμπησε την μπάλα μέχρι του Απόλλωνα. Ο τρομερή τρίπλα εδώ είναι από τον Ριβάλντο. Είναι το αυθεντικό. Εδώ ο Ριβάλντο σε μια επίδειξη τεχνικής. Αξίζει να βλέπεις τέτοιες φάσεις. Αλλά με μεγαλύτερη συχνότητα και σε όλα τα γήπεδα. Απομονωμένος, κρατάει μπάλα περιμένοντας στήριγμα. Και πολύ σωστά κάνει. Αποστόλη Τριανταφύλλου Σαγώ. Δικαιώνεται ο κύριος Μίχος αφού ο Ντράγαν Κουκότοβιτς φώναξε τον Κουτσοσπύρο, ο οποίος θα αποτελέσει την τρίτη αλλαγή. Απομένει να δούμε ποιον θα αντικαταστήσει.